Αποκάλυψη. Ποιος θα δώσει το πράσινο φως? Ο πατέρας Αντώνιος, ένας αφοσιωμένος χριστιανός ορθόδοξος ιερέας, βρέθηκε να παλεύει με ένα βαθύ ερώτημα. Ποιος έχει την εξουσία να δώσει το πράσινο φως? Σε έναν κόσμο γεμάτο αβεβαιότητα και ηθική ασάφεια, αναλογίστηκε την πηγή καθοδήγησης που θα φώτιζε το μονοπάτι προς τη δικαιοσύνη. Ορμόμενος από την αναζήτηση της αλήθειας, ο πατέρας Αντώνιος βυθίστηκε στη διδασκαλία της Εκκλησίας και εμβάθυνε στα γραπτά των Αγίων Πατέρων. Αναζήτησε την καθοδήγηση της προσευχής, της νηστείας και της περισυλλογής, λαχταρώντας μια βαθύτερη κατανόηση του θείου θελήματος και την πηγή του πράσινου φωτός που θα φώτιζε την πορεία του. Καθώς ο πατήρ Αντώνιος μελετούσε την αρχαία σοφία της χριστιανικής Ορθοδοξίας, ανακάλυψε ότι η απόλυτη πηγή του πράσινου φωτός αναπαύεται στην ακλόνητη αγάπη και σοφία του Θεού. Μέσα από τις Άγιες Γραφές και την καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος, συνειδητοποίησε ότι οι απαντήσεις στα πολύπλοκα ερωτήματα της ζωής βρίσκονταν στην παράδοση στο θέλημα του Θεού και στην υιοθέτηση των διδασκαλιών του Χριστού. Στην πλούσια ιστορία της χριστιανικής Ορθοδοξίας, ο πατέρας Αντώνιος βρήκε παρηγοριά και διάβγεια. Αναγνώρισε ότι η συλλογική σοφία της παράδοσης της Εκκλησίας, που μεταβιβάστηκε από γενιά σε γενιά, κρατούσε το κλειδί για την κατανόηση του θελήματος του Θεού. Μέσα από τις ζωές των Αγίων, τις λειτουργικές πρακτικές και τα μυστήρια, ανακάλυψε το πράσινο φως που τον οδηγούσε προς τη δικαιοσύνη. Ο πατέρας Αντώνιος κατάλαβε ότι το πράσινο φως δεν περιοριζόταν σε εξωτερικές οδηγίες, αλλά ήταν επίσης μια θεϊκή σπίθα μέσα στην καρδιά του κάθε ατόμου. Το Άγιο Πνεύμα που κατοικούσε μέσα στους πιστούς φώτιζε τη συνείδησή τους και τους κατεύθυνε προς το καλό, το δίκαιο και το φιλευσπλάχνο. Ο πατέρας Αντώνιος ενθάρρυνε τους πιστούς να καλλιεργούν μια βαθιά εσωτερική σύνδεση με τον Θεό, επιτρέποντας το εσωτερικό φως να καθοδηγεί τις πράξεις και τις επιλογές τους. Με νέα διάβγεια, ο πατέρας Αντώνιος ξεκίνησε ένα ταξίδι διάκρισης, τόσο προσωπικά όσο και ως πνευματικός οδηγός στους πιστούς. Αναγνώρισε ότι το πράσινο φως δεν ήταν μια στατική, μονοσήμαντη εντολή, αλλά μια δυναμική διαδικασία αναζήτησης του θελήματος του Θεού σε κάθε απόφαση και πράξη. Ενθάρρυνε τους πιστούς να αγκαλιάσουν την προσευχή, την πνευματική συμβουλή και τον προβληματισμό για να διακρίνουν το πράσινο φως στη δική τους ζωή. Ο πατέρας Αντώνιος αγκάλιασε τη συνεχή αναζήτηση της Θείας Καθοδήγησης, γνωρίζοντας ότι, παραδιδόμενος στο θέλημα του Θεού, το πράσινο φως θα έλαμπε λαμπρά στο μονοπάτι του.